Το Overwatch είναι ένα παιχνίδι first person shooter εν συντομία FPS. Αυτό σημαίνει ότι ο παίκτης βλέπει τον κόσμο του παιχνιδιού μέσα από τα μάτια του ήρωα που χειρίζεται σε πρώτο πρόσωπο. Δημιουργήθηκε από την Blizzard Entertainment το 2015 και αμέσως έγινε επιτυχία. Ο παίκτης χειρίζεται τον ήρωα ως εξής. Με το αριστερό κλικ του ποντικού, ο παίκτης χρησιμοποιεί το βασικό χτύπημα. Με το δεξί κλικ, ανάλογα με τον ήρωα που έχει, του δίνονται διάφορες επιλογές, οι οποίες συνήθως είναι μια άλλη επιθετική ability. Με το Echo που βλέπουμε εδώ έχει ακόμα μια επιθετική ability, ενώ σε άλλους ήρωες υπάρχουν άλλες επιλογές, προσφέροντας μεγαλύτερο βάθος στον ήρωα. Με το Shift του δίνονται πλέον δυνατότητες με abilities που μπορεί να είναι είτε αμυντικές ώστε να του δώσουν πλέον προσωρινούς πόντους ζωής, είτε μπορεί να ρίξει ενίσχυση στον ένα παίκτη είτε να πετάξει όπως βλέπουμε. Το πλήκτρο Q ενεργοποιείται μόλις ο δείκτης που έχει ο παίκτης κάτω στη μέση της οθόνης του γεμίσει και φτάσει στο 100%. Αυτό γίνεται είτε χτυπώντας αντίπαλους είτε βοηθώντας τους συμπαίκτες του. Η ability αυτή είναι πολύ δυνατή σχέση με τις άλλες, γι' αυτό και ο παίκτης δεν μπορεί άμεσα να τις ενεργοποιήσει. Γενικά όλες οι abilities αφού χρησιμοποιηθούν έχουν κάποιο χρονικό διάστημα που πρέπει να περάσει πριν να ξαναχρησιμοποιηθούν. Ο χρόνος αυτός κυμαίνεται και μπορεί να υπάρχει άμεση ενεργοποίησή τους, αλλά μπορεί να φτάνει μέχρι και αρκετά δευτερόλεπτα μετά. Οι παίκτες χωρίζονται σε δύο ομάδες των 6 ατόμων και αναλαμβάνουν κάποιο ρόλο. Υπάρχουν τρεις κατηγορίες ρόλων και χωρίζονται σε Tank, Damage και Support. Ο ρόλος του Tank είναι να μπει μπροστά από την υπόλοιπη ομάδα και να τους προστατεύσει χρησιμοποιώντας ασπίδες, αλλά και να εμποδίσει τους αντιπάλους να φτάσουν στους παίκτες του. Ο ρόλος του Damage είναι να προκαλέσει όσο το δυνατόν περισσότερη ζημιά στους αντιπάλους παίκτες. Οι ιδιότητες τους είναι κυρίως επιθετικές, με τους ήρωες Damage όμως να έχουν λιγότερους πόντους ζωής από τα Tank και να είναι πιο ευάλωτοι στις επιθέσεις από τους αντιπάλους. Εξίσου σημαντικός όμως είναι και ο ρόλος των support. Πρέπει να υποστηρίξουν τους συμπαίκτες τους, ξαναγεμίζοντας τους πόντους ζωής τους, αλλά προστατεύοντάς τους και με αμυντικές abilities. Και οι support ήρωες είναι αρκετά ευάλωτοι από επιθέσεις των αντιπάλων τους και έχουν λίγους πόντους ζωής. Η αποστολή της κάθε ομάδας διαφέρει από χάρτη σε χάρτη. Υπάρχουν τρία είδη αποστολών. Στην αποστολή Escort the Payload, η μία ομάδα προσπαθεί να συνοδεύσει ένα όχημα και να περάσει από όλο τον χάρτη ώστε να φτάσει στο τέλος της διαδρομής. Η αποστολή πρέπει να ολοκληρωθεί σε συγκεκριμένο χρονικό περιθώριο, ενώ από την άλλη η αμυνόμενη ομάδα προσπαθεί να το σταματήσει και να καθυστερήσει την επιτιθόμενη ομάδα. Επίσης, υπάρχει ευρυδικός χάρτης Assault σε συνδυασμό με Payload. Σε αυτήν, η μια ομάδα πρέπει πρώτα να επιτεθεί σε μια συγκεκριμένη περιοχή και να κρατήσει την περιοχή αυτή για κάποιο χρονικό διάστημα. Αφού το επιτύχει, θα εμφανιστεί ένα όχημα και τότε πρέπει να το οδηγήσουν στο τέλος του χάρτη, όπως στην αποστολή Escort the Payload. Η αμυνόμενη ομάδα αμήνεται και στην πρώτη περιοχή και στη διαδρομή καθυστερώντας τους. Ο πρωταρχικό ρόλο στην εξυπηρέτηση της αποστολής σίγουρα παίζει η σωστή τοποθέτηση της ομάδας στον χάρτη, αλλά και οι ικανότητες των παικτών της. Οι χάρτες Capture the Point δεν έχουν διαφορετικές αποστολές για τις δύο ομάδες. Πρέπει κάθε ομάδα να μπορέσει να σκοτώσει τους αντιπάλους της σε μια συγκεκριμένη περιοχή που βρίσκεται στη μέση του χάρτη και να κρατήσει την περιοχή αυτή για όσο περισσότερο χρόνο γίνεται. Όταν ο δείκτης του χάρτη φτάσει στο 100% παίρνει ένα πόντο νίκης. Η ομάδα με τους δύο πόντους νίκης κερδίζει. Οι χάρτες εναλλάσσονται μεταξύ τους. Ο συγκεκριμένος χάρτης λέγεται Ήλιος και διαδραματίζεται σε κάποιο νησί του Αιγαίου. Οι πινακίδες στους τοίχους είναι γραμμένες στα ελληνικά. Χαρακτηριστικό του συγκεκριμένου χωριού, το πηγάδι στο κέντρο. This is Sparta!
Το Overwatch έχει αποκτήσει εκατομμύρια παίκτες online σε όλο τον κόσμο και έτσι η Blizzard προώθησε το παιχνίδι στον χώρο των eSports, δηλαδή των ηλεκτρονικών αθλημάτων. Γρήγορα κατάφερε να κεντρήσει το ενδιαφέρον ομάδων eSports με τα έπαθλα να είναι πολλές χιλιάδες ευρώ και πάρα πολλοί παίκτες να προσπαθούν να γίνουν οι καλύτεροι παίκτες στον κόσμο. Εκτός από τις ομάδες που έχουν τους δικούς τους παίκτες, μπορεί ο κάθε παίκτης ξεχωριστά μέσα από το παιχνίδι να ανταγωνιστεί άλλους και να φτιάξει το δικό του ατομικό σκορ στην παγκόσμια κατάταξη Elo. Μέσα από το μενού μπορεί ο παίκτης να δει τα δικά του στατιστικά, τη θέση του στον πίνακα κατάταξης αλλά και τα τουρνουά που γίνονται online. Τέλος, οι παίκτες μπορούν να τροποποιήσουν την εμφάνιση των ηρώων τους από κουτιά που είτε βρίσκουν τυχαία κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού είτε τα αγοράζουν με πραγματικά χρήματα. Η τροποποίηση στην εξωτερική εμφάνιση του ήρωα που μπορεί να κάνει κανείς είναι μεγάλη και οι παίκτες προσπαθούν πάντα να αποκτήσουν τις καλύτερες και πιο σπάνιες. Το Overwatch αποτελεί ένα από τα σημαντικότερα MMO First Person Shooters και μπήκε δυναμικά στον κόσμο των eSports, ενώ ετοιμάζεται εντός του 2021 και συνέχεια του με το Overwatch 2.